Εδώ μια άλλη απορία λέγει: η καθηγήτρια του σχολείου μου μας είπε ότι ο Θεός στην Παλαιά Διαθήκη δεχόταν ανθρωποθυσίες. Μάλιστα ανέφερε ότι η σταυρική θυσία του Ιησού Χριστού ήταν η τελευταία ανθρωποθυσία στην Παλαιά Διαθήκη. Τι πρέπει να της απαντήσω? Να διαβάσει την Παλαιά Διαθήκη. Αυτό να απαντήσετε. Δηλαδή προφανώς έχει άγνοια η γυναίκα, άγνοια, και αν μάλιστα είναι θεολόγος αυτή, δεν ξέρω εδώ καθηγήτρια του σχολείου μας, αν είναι και θεολόγος, αποκαλύπτεται ότι αγνοεί την Αγία Γραφή. Ο θεολόγος πρέπει να μελετάει το Λόγο του Θεού και πρέπει να ζει πνευματική ζωή. Είναι εκείνο που λέει ο Άγιος Δήλος ο Συναήτης: εάν είσαι θεολόγος, να προσεύχεσαι, και αν προσεύχεσαι είσαι θεολόγος. Και εκείνο το πολύ πολύ βαρύ που λέει ο Άγιος Σιμεών ο νέος θεολόγος, ότι πως μιλάς, λέει, για θεολογία, για το Θεό, όταν δεν έχεις δει το Θεό. Όταν το πρωτοδιάβασα τόσο τρόμαξα, μα τόσο τρόμαξα. Βέβαια δεν σημαίνει να δεις όπως ακριβώς τα βλέπαμε, αλλά μέσα σου να αισθανθείς την παρουσία του Θεού. Λοιπόν, ωστόσο να απαντήσουμε. Λέγει στο βιβλίο των Αριθμών, στο 35ο κεφάλαιο, ανάμεσα στους στίχους 33 και 34: και ουμή φωνοκτονήσετε την γην εις ειν ημείς κατοικείτε. Ακόμη δεν είχαν μπει μέσα στη γη Χαναάν, είναι ακόμη στην έρημο. Το βιβλίο των Αριθμών γράφτηκε από τον Μωυσή. Ο Μωυσής όμως πέθανε πριν μπουν στη γη της επαγγελίας, και λέει εδώ ο Θεός: δεν θα φωνοκτονήσετε την γη, δηλαδή δεν θα επιτελέσετε φόνους στη γη την οποία τώρα εσείς θα κατοικήσετε. Γιατί απλούστατα υπήρχε η φωνοκτόνηση στη γη Χαναάν από τους ντόπιους λαούς που κατοικούσαν στη γη Χαναάν και ήσαν ειδωλολάτρε και είχαν τις ανθρωποθυσίες. Είναι γνωστό ότι ελατρεύεται στην περιοχή ο Μολόχ. Αν σας το πω θα τρομάξετε. Ήταν ένας χώρος, μια πεδιάδα, που εκεί ακουγόντουσαν οι φωνές των μικρών παιδιών. Φρίκι. Τι γινόταν? Ήταν ένα άγαλμα μεταλλικό σιδερένιο του Μολόχ. Δηλαδή τα χέρια του, τα πόδια του, ξέρω εγώ τι ήταν. Από πάνω από το κεφάλι ήταν ένα άνοιγμα μεγάλο, και από κάτω έβαζαν φωτιά. Ένα είδος φουγάρου, καπνοδόχου, που εκεί ήταν η μορφή του Μολόχ. Από κάτω η φωτιά, και πήγαιναν οι μητέρες ή οι πατέρες και ρίχναν ένα τους παιδί εκεί από την καμινάδα από πάνω για να καεί. Και αυτό ήταν φοβερό και τρομερό. Βρήκαν οι Εβραίοι τις ανθρωποθυσίες στη γη Χαναάν. Αντιθέτως πήραν ρητή την εντολή: ου μη φωνοκτονήσετε την γη εισήν ημείς κατοικείτε, και ου μιανείτε την γη, δεν θα μιάνετε, εφής κατοικείτε επ' αυτής, εφής επί της οποίας γης εγώ κατασκηνώ εν ημίν, που εγώ κατασκηνώνω ανάμεσά σας. Εγώ γαρ ημί Κύριος κατασκηνών εν μέσω των ιών Ισραήλ. Βλέπετε λοιπόν, ο Θεός ρητός κατηγορεί τις ανθρωποθυσίες. Ακόμη μας λέει το ψαλτήρι στον 105ο ψαλμόν τα εξής: και έθισαν τους ιούς αυτών και τα στιγατέρας αυτών της δαιμονίης. Θυσίασαν, λέει, τα παιδιά τους, τα αγόρια τους και τα κορίτσια τους εις τα δαιμόνια, όπως ήταν ο Μολόχ, και εξέχεαν αίμα αθώων, αίμα ιών αυτών, το αίμα των παιδιών των και θυγατέρων, ον έθισαν της γλυπτής Χαναάν, και φωνοκτονήθη η γη εν της έμαση. Φωνοκτονήθηκε η γη με τα αίματα των θυσιών αυτών, και οργίσθη θυμό Κύριος επί των λαών αυτού, και ευδελίξατο την κληρονομία αυτού, ευδελίξατο, συχάθηκε το λαό του, γιατί εμιμούντο
τους ειδωλολάτρας που μετήρχονται τις ανθρωποθυσίες. Πώς λοιπόν μπορούμε να λέμε ότι ο Θεός ζητούσε ανθρωποθυσίες? Σαφώς, σαφέστατα. Γι' αυτό λοιπόν και η συμβουλή να πάμε να μελετήσουμε στην Αγία Γραφή.